Ημέρα Πέμπτη, προπαραμονή του Λαζάρου. Βρισκόμαστε στο Δημοτικό Διαμέρισμα Κλονίου του Δήμου Σπερχιάδος. Στο χωριό μας, πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπως αναφέρουν οι γεροντότεροι, ιδιαίτερη αναφορά δεν έκανε ο ύμνηστος δάσκαλος Νικόλαος Θεοδόρου, υπήρχαν πολλά ήθη και έθιμα των προγόνων μας. Μέχρι σήμερα διασώζεται το τραγούδι του Λάζαρη, τα άλλα τα σάρωσε ο άνεμος του Σπρόδου. Καλό να σε συνευρολά Ναζάρης, χιλιώνων καλός ασύρ, μετανασπραμένε τα κονοκίνα, με τα εμορφάλε ρόδια και την λαμπρίνη καλόνο καρδί και κανάλο καρδισμένη. Μετά το ψύχος του χειμώνα και τις στερήσεις έρχεται η καλοσυνάτη άνοιξη, η ανθοστολισμένη φύση, πραγματοποιείται η αναζωογόνηση, η εφορία. Την προπαραμονή του Λαζάρου, τα λαζαρούδια ξεχύνονται στους αγρούς και στις αυλές και επιδίδονται στη συλλογή λουλουδιών προκειμένου να στολίσουν το καλάθι με το οποίο θα περιέλθουν όλο το χωριό. Καλά είστε παιδάκια. Συντελείται η Ανάσταση, η αναζωογόνηση και εφορία της φύσης και μαζί με το χαρούμενο κελάιδεσμα των πουλιών
ακούγεται παντού το τραγούδι του Λάζαρη από τα παρθενικά χείλη των κοριτσιών, από τα Λαζαρούδια. Καλώνος ασύνη βρολά Λαζάρης, χιλιώνο καλός ασύμπρε με τα ανάσπρα με τα κονοκίνα, με τα έμορφα λελούδια και την λαμπρίνη καλώνο καρδί και καλώνο καρδισμένη αφένετην κι αφέντην ιτσι μου πεντένε φορές αφέντης, πεντένε φορές αφένετεψες και Παναγιά αφέντης είσαι. Παίξω στα σπίτια θα λέμε πρώτα το Λάζαρο. Το Λάζαρο θα λέμε πρώτο, και του χρόνου. ναι, και μετά τα. Με κορίνη σανίνη παντρά και τα να παντρολογάνε να δείνουνε το Πανασίλια, τους δείνουνε το Ρίγα, δεν θέλουνε λογόνο το Πανασίλια, δεν θέλουνε λόγο το Ρίγα, θέλω να το πάνα παζώνο πουλό που είναι γραμματισμένο και του χρόνου. Την παραμονή του Λαζάρου ξεχύνονται τα λαζαρούδια. Από γειτονιά σε γειτονιά, από σπίτι σε σπίτι, από στάνι σε στάνι και λένε το τραγούδι του Λάζαρου. Καλώνος ασύνη βρολά Λαζάρης, χιλιώνο καλός ασύμπρε με τα ανάσπρα με τα κονοκίνα, με τα έμορφα λελούδια και την λαμπρίνη καλώνο καρδί και καλώνο καρδισμένη αφένετην κι αφένετην ιτσι μου πεντένε φορές αφέντης, πεντένε φορές αφένετεψες και Παναγιά αφέντης είσαι. Εδώ νόσε του νούτε στις νησάβλες τις μαρμαρονοχτισμένες, εδώ νοκιμά να το δένες πόντας με τα αναχαρτιά στα χέρια, με τα αναχαρτιάνες με τον Σταυρό, με το Άγιο Ευαγγέλιο και του χρόνου. Είστε καλά, χρόνια πολλά σας. Καλημέρα, καλημέρα. Να τα πείτε. Καλώνος ασύνη βρολά Λαζάρης, χιλιώνο καλός ασύμπρε με τα ανάσπρα με τα κονοκίνα, με τα έμορφα λελούδια και την λαμπρίνη καλώνο καρδί και καλώνο καρδισμένη αφένετην κι αφένετην ιτσι μου πεντένε φορές αφέντης, πεντένε φορές και Παναγιά
είστε καλά και καλό Πάσχα. Ευχαριστούμε. Μίτσι μου, 5 φορές αφέντης, 5 φορές αφέντεψες και πάλι αφέντης είσαι και του χρόνου σε νύνητε με νελομούνου πουλί και παραραπονεμένο η ξενενιτιάνες σε χένερετε κι η μάνα σου τον καημό της, την άνα σου στην ήλοξενένε μου, αυτούς τα ξένα που στους στέλνενο μην ήλοξενεύετε, κι δρόνων η μαραζιάζει, στους στέλνενο τα αναδακράνακια μου, σε ένα χρυσό μαντήρι και τα αναδακράνακια τα καυτερά και κάναψαν το μαντήρι, το μάνα θα μένε πως έρχεσαι, πολύ δικαζαμπλισμένο, φέρνεις μιστα δώνορα στην υπόδια και τα αναφλουριά στην τσέπη και του χρόνου. Να είστε καλά, κορίτσια. Του χρόνου, να είστε καλά. Να τα πούμε. Να τα πείτε, να τα πείτε. Καλώνος σας είναι η βρολά Ναζάρας, χιλιώνω καλός σας ήβρε, με τα ανάσπρα με τα κονοκίνα, με τα έμορφα λελούδια και την λαμπρίνη καλώνω καρδί και καλώνω καρδισμένη. Αφένετην κι αφένετην μίτσι μου, 5 φορές αφέντης, 5 φορές αφένετεψες και πάλι αφέντης είσαι. Εδώ με ένα μικρού τσίκο, μικρόνα και χαϊδεμένο, στα τανάχια των όχι μάνα του, στα τανάχια και ο πατέρας, στα τανάχια και η γιαγιά.
πατά και πίσω πάντα γύρια. Στη μέση πάει ο Νιουνιουτσικός με τα ανάρματα ζωσμένος. Σε κάθε σπίτι και σε κάθε άτομο ξεχωριστά, ανάλογα με τη θέση που κατέχει, ανάλογα με την εργασία του, λένε και το αντίστοιχο τραγούδι. Ευχαριστώ.